είναι σαφές ότι το μεγάλο μερίδιο ευθύνης για το δημόσιο χρέος δικά το έχει το ΠΑΣΟΚ. Αλλά τώρα να σας ρωτήσω κάτι, για να μείνουμε στα οικονομικά. Έχω διαβάσει και σε συνέντευξή σας είπατε ότι αν μετά τις εκλογές του 2007 ο Πρωθυπουργός σας άκουγε και άκουγε τις εισηγήσεις σας, ίσως να μην φτάναμε σε αυτή την κατάσταση που είμαστε σήμερα. Ίσως να μην είχαμε μπει ξανά σε μια δεύτερη επιτήρηση. Είναι έτσι? Και γιατί δεν σας άκουσε ο Πρωθυπουργός μετά τις εκλογές του 2007? Γιατί έπαψε να είναι τόσο ισχυρός ο λόγος σας όσον αφορά τα οικονομικά? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα αυτό έτσι όπως το λέτε δεν το έχω πει. Το είχα διαβάσει σε συνέντευξή σας. Αυτό που είναι γεγονός είναι ότι σε ορισμένες επιλογές που κάναμε μετά το 2007 εγώ είχα μια διαφορετική άποψη και μια διαφορετική εισήγηση, αν θέλετε. Αλλά πάντοτε στην διαμόρφωση της κυβερνητικής πολιτικής, στην Κυβερνητική Επιτροπή και στα άλλα κυβερνητικά όργανα δεν λαμβάνεται υπόψη ο λόγος μόνο του αρμόδιου υπουργού. Πρόκειται για συνολική κυβερνητική πολιτική. Και στην περίπτωση αυτή της οικονομίας είχαμε και πολλές διαφορετικές απόψεις που επεκράτησαν. Αυτό δεν είναι τίποτα το περίεργο. Και δεν σημαίνει ότι κατά ανάγκη. Όχι, δεν έγινε δεκτό. Όχι, δεν θα πω. Γιατί αυτό τώρα πια πάει στο επίπεδο του πολιτικού τσομπολιού. Γίνονται συζητήσεις μέσα στην Κυβερνητική Επιτροπή. Λαμβάνεται μια απόφαση κατά πλειοψηφία και όλοι πειθαρχούμε, ακόμα και ο αρμόδιος υπουργός πολλές φορές πειθαρχεί στην απόφαση αυτή, εκτός εάν έχει τόσο ριζικές διαφωνίες που να πει, ξέρετε κάτι, εντάξει, σέβομαι την απόφαση αυτής της πλειοψηφίας, δεν συμφωνώ, αλλά και είναι τόσο ακραία η διαφωνία μου που δεν μπορώ να την εφαρμόσω. Πάντως σας βλέπω πάνω στο σκηνή ισορροπείτε. Ασφαλώς, έτσι είναι στην πολιτική. Πάνω στο σκηνή. Γιατί η πολιτική είναι μια πολύ λεπτή. Η εικόνα που έχετε δώσει είναι ότι έχετε καταπιεί πάρα πολλά πράγματα. Ότι έχετε προτείνει πολλά πράγματα τα οποία δεν έγιναν δεκτά και εκ των υστέρων τρώγατε και την κριτική. Και τώρα δεν μπορείτε καν να μιλήσετε κιόλας. Καλά, έτσι είναι. Γιατί θα εκτέσετε τον κόσμο. Η μοίρα του πολιτικού δεν είναι να μιλάει δημοσίως όταν δεν πρέπει. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να επιδιώκουμε αυτά που πιστεύουμε να γίνονται πολιτική και κυβερνητική πολιτική όταν είσαι στην κυβέρνηση. Εγώ αυτό το έκανα όσο ήμουν στο Υπουργείο Οικονομίας και Οικονομικών. Για ένα μεγάλο διάστημα οι εισηγήσεις μου περνούσαν χωρίς πολύ μεγάλη συζήτηση. Είναι λογικό και μάλιστα σε μια περίοδο κρίσης όπου υπάρχουν και διαφορετικές προσεγγίσεις στα πράγματα, σε μια περίοδο κρίσης να υπάρχει μια μεγαλύτερη σύνθεση απόψεων. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να το βλέπεις αρνητικά. Πάντως, εσείς πιστεύετε, αν είχατε καλύτερη σχέση με τον Γιώργο Σουφλιά, θα μένατε στην κυβέρνηση, στο οικονομικό επιτελείο? Δεν είναι θέμα προσωπικών σχέσεων. Δεν έχω εγώ προσωπικά καλές σχέσεις. Δεν είναι στη φιλοσοφία της πολιτικής. Γιατί πολλοί είπαν όταν έφυγε ο Λογοσκούφης υπήρχε ένα οικονομικό διευθυντήριο όπου ο Γιώργος Σουφλιάς είχε ένα σημαντικό λόγο. Δηλαδή, και ο Πρωθυπουργός άκουγε. Και αν λέμε, να σας πω, και αν λέμε ότι μια εικόνα είναι όσο 1000 λέξεις, βλέπουμε πολλές φορές όταν τελειώνει η Κυβερνητική Επιτροπή ο κ. Σουφλιάς να βγαίνει αγκαλιά με τον κ. Παπαθανασίου. Τέτοιο πλάνο με εσάς, Υπουργό Οικονομίας, δεν το έχω δει ποτέ. Ούτε εγώ το επεδείξω, ούτε εκείνος. Ωραία. Για πάμε τώρα στα υπόλοιπα. Να πω, αν το είναι καλή επιλογή του κ. Παπαθανασίου να σας αντικαταστήσει. Κοιτάξτε, τον είχατε συνεργάτη. Δεν θέλω να μιλήσω για πρόσωπα, αλλά ειδικά για τον Παπαθανασίου, για να μην παρεξηγηθώ, θέλω να πω ότι είναι και φίλος μου και συνεργάτης μου πάρα πολλά χρόνια και του έχω πάρα πολύ μεγάλη εκτίμηση. Και όπως το λέτε συνεχώς για να αποφύγετε τις ερωτήσεις, να μην πάμε στο κουτσομπολιό τώρα, έτσι. Όχι, δεν θέλω. Δεν νομίζω ότι έχει νόημα. Δεν έχει νόημα. Καταλαβαίνω ότι έχει για τα μέσα ενημέρωσης και για μια εκπομπή σαν τη δική σας κάποιο νόημα να μιλάμε για πρόσωπα. Αλλά όπως κύριε Υπουργέ, λέτε συνεχίζει την ίδια πολιτική και ξαφνικά εσείς δεν είστε σε αυτό το οικονομικό επιτελείο. Μα και τι πειράζει. Μα δεν λέει κανείς ότι πειράζει. Εγώ περνάω πολύ καλύτερα. Λένε και πάνω στη Σράκη μόνο τα φασόλια πειράζουν. Πώς γίνεται να είστε αυτό το Εντάξει, κύριε Χατζηγόπουλε, έμεινα 5 χρόνια σε αυτή τη θέση και νομίζω ότι υπάρχει ένα όριο, σε κάποιες θέσεις στην πολιτική υπάρχει ένα όριο. Να υποθέσουμε τότε ότι η μετακίνησή σας μπορείς να είσαι αποτελεσματικός. Κύριε Υπουργέ, να υποθέσουμε ότι η μετακίνησή σας τότε είχε μόνο επικοινωνιακό λόγο για να γίνει, αφού η πολιτική είναι ίδια, οι άνθρωποι περίπου είναι οι ίδιοι δικοί σας. Κοιτάξτε, ρωτήθηκε νομίζω σε αυτά τα θέματα ο Πρωθυπουργός στην προεκλογική περίοδο και νομίζω ότι απάντησε πολύ σωστά. Είπε αυτό που πίστευε πραγματικά κατά τη γνώμη μου. Ότι έπρεπε κάποια στιγμή να γίνει μια ανανέωση, γιατί μια ανανέωση δεν είναι μια καινούργια ελπίδα, δεν είναι μια καινούργια προοπτική. Η ανανέωση σε πρόσωπα δεν είναι χωρίς σημασία. Πάντως αυτή η καινούργια ελπίδα και η καινούργια προοπτική που λέτε στα Γκάλοπ δεν αποτυπώνεται. Δηλαδή, βλέπουμε 2 χθεσινές δημοσκοπήσεις που τη διαφορά τη φτάνουν μέχρι το 5%. Η μία μάλιστα του Έθνους της Μάρκετ δείχνει καταλληλότερο για πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου. Και το ερώτημά μας είναι,
αν θεωρείτε πως υπάρχει πολιτικός χρόνος να αντιστραφεί αυτή η κατάσταση ή αν έχει παγιωθεί κατά την άποψή σας η πρωτιά του ΠΑΣΟΚ και οδηγούμαστε και σε μια νίκη του στις εκλογές. Κοιτάξτε, θεωρώ, βλέποντας το σύνολο της δημοσκοπήσης και το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών, ότι υπάρχει μια ασφαλώς πρωτοκαθεδρία του ΠΑΣΟΚ, η οποία όμως είναι σε χαμηλό επίπεδο. Δηλαδή είναι μια πρωτοκαθεδρία που δεν έχει την δυναμική που είχαν κόμματα της αντιπολίτευσης σε άλλες περιόδους στο παρελθόν, όταν υπήρχε κυβερνητική φθορά. Και γι' αυτόν τον λόγο πιστεύω ότι η κυβέρνηση έχει... μονάδες είναι. Δεν υπάρχει ρεύμα. Ναι, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη αποχή, είναι σε χαμηλά επίπεδα τα ποσοστά των κομμάτων. Δηλαδή υπάρχει δυνατότητα ακόμα για την κυβέρνηση, νομίζω, να κάνει την μεγάλη ανατροπή. Βεβαίως δεν είναι εύκολο. Χρειάζεται να είναι πολύ σταθερή στην πολιτική της. Χρειάζεται η κυβέρνηση να λειτουργήσει ενωμένα, να μην υπάρχουν διαφοροποιήσεις μέσα στο κυβερνητικό σχήμα. Η πολιτική πρέπει να είναι πολύ σταθερή. Γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι η τοποθέτηση που έκανε ο Πρωθυπουργός την Παρασκευή, όσον αφορά τουλάχιστον τα θέματα της οικονομίας, γνωρίστηκε απόλυτα σύμφωνο. Δηλαδή ότι η κυβέρνηση πρέπει να προχωρήσει, να κάνει αυτό το οποίο πρέπει για την οικονομία εν μέσω της κρίσης και για μετά την κρίση βεβαίως. Διότι η κρίση κάποια στιγμή θα περάσει και να μην δίνει τόσο πολύ μεγάλη σημασία στο λεγόμενο πολιτικό κόστος. Να σας πω, αν ήσασταν στη θέση σας στο Υπουργείο, πότε θα συμβουλεύετε να κάνει εκλογές ο Πρωθυπουργός? Το Σεπτέμβριο ή να το αφήσει για αργότερα? Κοιτάξτε, δεν είμαι στη θέση μου, στη θέση την προηγούμενη, είμαι στη θέση που είμαι τώρα, αλλά σαν πολιτικός έχω άποψη. Που ξέρετε την οικονομία τέλος πάντων. Εγώ θεωρώ ότι ο Πρωθυπουργός πρέπει να επιδιώξει και η κυβέρνηση πρέπει να επιδιώξει να ολοκληρώσει την τετραετία. Αυτό πρέπει να είναι πάντα η επιδίωξη μιας κυβέρνησης. Καλά, το πάντα εντάξει, αλλά η οικονομία και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Δηλαδή μπορεί να πάει τον Οκτώβριο να πάρει μέτρα και μετά να πάμε σε εκλογές? Δεν μπορεί. Η οικονομία αντέχει πολλά. Αυτό που είναι βεβαίως κακό για την οικονομία είναι η πολιτική αβεβαιότητα που έχει δημιουργηθεί από την τοποθέτηση του ΠΑΣΟΚ ότι θα κάνει εκλογές σώνει και καλά με αφορμή την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Αυτό θεωρώ ότι είναι κακό και για την οικονομία αλλά και για την πολιτική. Και πιστεύω ότι όταν θα έρθει εκείνη η ώρα να σταθμίσει τα πράγματα, βέβαια είναι πολύ δύσκολο τώρα να αλλάξει το ΠΑΣΟΚ την απόφαση του, το καταλαβαίνω. Αλλά όταν θα έρθει εκείνη η ώρα θα διαπιστώσει ότι αυτή η απόφαση θα του στοιχήσει εκλογικά. Τι πολιτική αβεβαιότητα? Υπουργείο μου, η αγορά δεν κινείται. Όλος ο κόσμος λέει πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Δηλαδή θέλω να σας πω ότι και αυτοί έχουν από πίσω τους, πώς δεν θέλω να τους δικαιολογήσω, έχουν από πίσω τους μια εικόνα ότι ο κόσμος σου λέει το Σεπτέμβριο δεν μπορούμε να τη βγάλουμε. Δηλαδή η αγορά στεγνώνει, ότι δεν κινείται η αγορά, δεν ανοίγουν νέες δουλειές και από ένα σημείο και μετά λέει ο κόσμος πως πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Είναι και αυτό που λέμε ότι πολλές φορές και η οικονομία είναι θέμα και ψυχολογίας. Θα το καταλάβαινε αυτό και ασφαλώς η εκλογική αβεβαιότητα δημιουργεί και κακή ψυχολογία, δηλαδή είναι κακή και για την αγορά. Αυτή η εκλογική αβεβαιότητα που έχει δημιουργηθεί από την τοποθέτηση του ΠΑΣΟΚ. Ζούμε μία από τις μεγαλύτερες κρίσεις που έχει περάσει η ανθρωπότητα τον τελευταίο αιώνα. Μην έχουμε καμία αμφιβολία γι' αυτό. Η Ελλάδα την περνάει σχετικά πιο ελαφρά, αλλά δεν πάβει να είναι μια σοβαρή κρίση και για την Ελλάδα, αυτή η οικονομική κρίση. Και το τελευταίο που χρειαζόμαστε είναι επιπλέον αβεβαιότητα. Και θα λέγε κάτι άλλο. Ας πούμε ότι το ΠΑΣΟΚ θέλει να προκαλέσει εκλογές. Για να εφαρμόσει ποιο πρόγραμμα? Δεν έχει καν τοποθετηθεί ακόμα. Ελπίζω ότι θα τοποθετηθεί στους επόμενους μήνες. Πάντως, Υπουργέ μου, δεν έχει αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να λέω εγώ ότι η γραμμάτα σας δεν είναι καλή και εσείς να μου απαντάτε και η δικιά σου δεν είναι καλή. Όχι, δεν λέω. Και τη δικιά σας τη γραμμάτα δεν είναι καλή. Μα δεν λέω. Είναι πάρα πολύ καλή. Είναι πολύ καλή παρεμπιπτόντως. Αλλά μην το γυρίζετε έτσι. Αλλά δεν το γυρίζω έτσι. Λέω το εξής. Λέω ότι η πολιτική αβεβαιότητα είναι κακό. Η κυβέρνηση πρέπει να αφαιθεί να κάνει τη δουλειά της. Άλλωστε, αυτό προβλέπει το Σύνταγμα. Κυβερνήσει τετραετίας, όχι να χρησιμοποιείται η εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας σαν μοχλός για πρόορες εκλογές. Αυτό έχει δημιουργήσει εδώ και πολύ καιρό μια. Με συγχωρείτε, εσείς αν ήσασταν στην αντιπολίτευση, δεν θα ζητούσατε με αυτή την κατάσταση εκλογές? Δεν ξέρω τι θα κάναμε αν είμαστε στην αντιπολίτευση, αλλά εγώ τουλάχιστον αν ήμουν στην αντιπολίτευση, σε αυτή την συγκεκριμένη συγκυρία θα στάθμιζα το εθνικό πάνω από το κομμάτι.